Ένα ενδιαφέρον νομοσχέδιο συζητήθηκε σήμερα στο Υπουργικό Συμβούλιο που έχει να κάνει με την εξίσωση των αμοιβών μεταξύ γυναικών και ανδρών στην αγορά εργασίας, αλλά και με τα βαρέα και ανθυγιεινά. Ο πλέον κατάλληλος άνθρωπος να το συζητήσουμε είναι η αρμόδια Υπουργός, κυρία Νίκη Κεραμέως. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας απόψε. Καλησπέρα κύριε Ζαχαρέα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Τώρα, να σας ρωτήσω πώς θα διασφαλίσετε ότι άνδρες και γυναίκες με ίδια θέση, ίδια προσόντα και ίδια προϋπηρεσία θα αμείβονται πραγματικά με τον ίδιο μισθό. Δηλαδή, πώς θα το ελέγξετε πρακτικά αυτό? Καταρχάς, ανέβαζα σε μία πρόταση την ουσία του νομοσχεδίου αυτού που πηγάζει από Ευρωπαϊκή Οδηγία. Η ουσία είναι η εξής: ο μισθός που παίρνεις να εξαρτάται από τη δουλειά σου και από την αξία σου, και όχι από το αν είσαι γυναίκα ή άνδρας. Γιατί ακόμα και σήμερα, κύριε Ζαχαρέα, δυστυχώς, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, βλέπουμε αδικαιολόγητες μισθολογικές αποκλίσεις. Βλέπουμε τις γυναίκες να αμείβονται συχνά κατά 13% λιγότερο από τους άντρες, ενώ έχουν ίδιες αρμοδιότητες και ίδια προσόντα. Έρχεται λοιπόν αυτό το νομοσχέδιο σε δύο άξονες. Βάζει νέες υποχρεώσεις πρώτα απ' όλα πριν την πρόσληψη και μετά την πρόσληψη. Πριν την πρόσληψη βάζει προϋποθέσεις. Οι προκηρύξεις για θέσεις εργασίας δεν μπορούν να λένε θέλω γυναίκα. Πρέπει να είναι ουδέτερες ως προς το φύλο. Δεύτερον, είναι υποχρέωση της επιχείρησης να επικοινωνεί πριν από τη συνέντευξη γιατί αμοιβή μιλάμε ή γιατί εύρος αμοιβής. Και τρίτο στοιχείο, πολύ σημαντικό, δεν θα επιτρέπεται να ζητάνε πληροφορίες οι εργοδότες για τις προηγούμενες απολαβές σου. Όλα αυτά γίνονται νέες υποχρεώσεις πριν την πρόσληψη. Έρχεται και βάζει η Ευρωπαϊκή Οδηγία και επιπλέον υποχρεώσεις μετά την πρόσληψη. Δηλαδή, φανταστείτε ένα λογιστήριο μιας μεγάλης εταιρείας. Δουλεύει ένας άνδρας, δουλεύει μια γυναίκα. Η γυναίκα έχει την υποψία ότι αμείβεται λιγότερο για ίδια θέση εργασίας, ίδιες αρμοδιότητες. Έχει δικαίωμα πλέον να ζητάει στοιχεία. Να ζητάει στοιχεία για να δει αν πράγματι υπάρχει αδικαιολόγητη απόκλιση ή όχι. Άρα οι εταιρείες υποχρεούνται να δημοσιοποιούν, να στέλνουν στοιχεία στις αρμόδιες αρχές σχετικά με τις μισθολογικές δομές που έχουν. Η ουσία, κυρία... Μισό λεπτό εδώ, γιατί μπορεί δύο εργαζόμενοι πραγματικά να κάνουν την ίδια δουλειά, να έχουν την ίδια προϋπηρεσία, αλλά ένας από τους δύο να είναι πιο ικανός από τον άλλον. Αυτό είναι απολύτως θεμιτό. Αυτό με τι τρόπο ελέγχεται? Και αυτό μπορεί ο εργοδότης να πει ότι εγώ δίνω περισσότερο στον κύριο Τάδε, όχι επειδή είναι άντρας, αλλά γιατί είναι πιο ικανός από την κυρία Δίνα. Ας πούμε στο παράδειγμά μου ότι κόβει 100 τιμολόγια αντί για 10 τιμολόγια που κόβει, ας πούμε, γυναίκα. Τότε υπάρχει μια δικαιολογημένη απόκλιση. Αυτό που πάει να καταπολεμήσει. Πώς το ελέγχεις όμως και πώς το αποδεικνύει ο άλλος? Εντάξει, αποδεικνύεται. Ας πούμε, στο παράδειγμα που σας είπα, είναι θέμα απόδειξης να πεις ότι κοιτάξτε, στην ίδια χρονική περίοδο ο άντρας κόβει περισσότερα τιμολόγια. Άρα εδώ πέρα όμως, ποιος είναι ο σκοπός του νομοσχεδίου? Να καταπολεμήσει τις αδικαιολόγητες αποκλίσεις. Δηλαδή, μία γυναίκα να αμείβεται λιγότερο μόνο εξαιτίας του φύλου της. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι αποδεκτό. Πρέπει να μπει ένα τέλος και οφείλουμε να προστατεύσουμε συνολικά πρακτικές που θα έλεγα διαφοροποιούν τους μισθούς με βάση το φύλο ή άλλες διακρίσεις. Πέρα από τους μισθούς, θα γίνεται έλεγχος και στα κριτήρια προαγωγών σε διευθυντικά πόστα? Γιατί και εκεί οι γυναίκες υστερούν. Όχι, κοιτάξτε, επειδή δεν είναι ικανές. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία αυτή έχει να κάνει με τις αμοιβές. Με τις αμοιβές, δηλαδή βασικές αμοιβές, μπόνους και ούτω καθεξής. Αυτή είναι η αγωνία. Γιατί υπάρχει αυτή η αγωνία? Γιατί όπως σας είπα και πριν, ακόμα και σήμερα στην Ευρώπη παρατηρούμε ότι σε ίδιες θέσεις εργασίας έχουμε ένα ποσοστό, όλο ένα και μικρότερο, αλλά υπάρχει ακόμη, γυναικών που αμείβονται λιγότερο. Και αυτό εν έτη 2026 προφανώς δεν πρέπει να είναι πουθενά αποδεκτό και εν προκειμένου ούτε στην Ελλάδα. Άρα η ουσία είναι μία. Το φύλο δεν πρέπει να παίζει. Άρα αυτή τη στιγμή ρυθμίζονται οι αμοιβές. Σωστά. Όχι κάτι άλλο. Σωστά. Το φύλο δεν πρέπει να παίζει κανένα ρόλο στην αμοιβή. Είτε είστε γυναίκα είτε είστε άντρας, δεν πρέπει αυτό να παίζει ρόλο στις αμοιβές σας. Ενδιαφέρον να το δούμε και στην πράξη. Βεβαίως. Να πάμε και σε κάτι άλλο που ενδιαφέρει αρκετούς πολίτες, συμπολίτες μας, είναι τα βαρέα και ανθυγιεινά. Τι θα γίνει τελικά, ποιοι θα ενταχθούν και αν σας ανησυχεί ότι μπορείτε να δείτε μετά από αυτό εξόδους συνταξιοδότησης? Κοιτάξτε κύριε Ζαχαρέα, είχαμε για πάρα πολλά χρόνια μία στρέβλωση. Είχαμε νοσηλευτές, ένα πολύ κρίσιμο επάγγελμα στον ιδιωτικό τομέα, που προστατεύονταν από βαρέα και ανθυγιεινά, και συνάδελφοί του στο δημόσιο τομέα να μην έχουν αυτή την προστασία. Άρα ερχόμαστε και βάζουμε ένα τέλος σε αυτήν τη στρέβλωση. Αναγνωρίζουμε λοιπόν βαρέα και ανθυγιεινά, άρα ένα πέπλο προστασίας σε νοσηλευτές του δημοσίου τομέα, οι οποίοι δεν είχαν αυτή την προστασία. Άρα αυτό τι σημαίνει? Εξομοιώνουμε τις προϋποθέσεις ταξιοδότησης. Να μπορούν να βγαίνουν οι νοσηλευτές, και όχι μόνο οι νοσηλευτές, αλλά και οι διασώστες ΕΚΑΒ, οι οδηγοί ΕΚΑΒ και ούτω καθεξής, να βγαίνουν νωρίτερα στη σύνταξη, με την προϋπόθεση βεβαίως να έχουν πληρώσει τις αυξημένες εισφορές των βαρέων
και των ανθυγιεινών. Η προσπάθεια που γίνεται, και εδώ γίνεται σε εξαιρετική συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας, είναι η εξής. Να γίνει συνολικά πιο ελκυστικό, θα έλεγα, αυτό το επάγγελμα, το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο για τον κλάδο της υγείας. Είναι μία από τις πρωτοβουλίες που έχει και προστίθεται σε μια σειρά άλλων πρωτοβουλειών που αναπτύσσει συνολικά η κυβέρνηση και προκειμένου και το Υπουργείο Υγείας, για να γίνει πιο ελκυστικό το επάγγελμα του νοσηλευτή. Από πότε ξεκινάει? Αυτή η ρύθμιση, μόλις ψηφιστεί, θα έχει άμεση εφαρμογή. Άρα είναι θέμα, θα έλεγα, θα μπει τώρα το επόμενο διάστημα σε δημόσια διαβούλευση. Άρα εντός των επόμενων εβδομάδων θα αποκατασταθεί μια αδικία, μια στρέβλωση δεκαετιών, κυρία Ζαχαρέα. Όντως, από τη μία πλευρά αυτό ισχύει, αλλά από την άλλη, μήπως κάποιοι σπεύσουν να συνταξιοδοτηθούν? Κοιτάξτε να δείτε. Όπως σας είπα και καταρχάς θα χρειαστεί να εξαγοράσουν. Δηλαδή θα πρέπει να καταβάλουν ένα ποσό για να εξαγοράσουν ακριβώς τις προϋποθέσεις. Δεύτερον, είναι καθήκον μας το εξής. Πρέπει να καταστήσουμε αυτόν τον κλάδο πιο ελκυστικό συνολικά. Διότι πράγματι υπάρχει μια έλλειψη σήμερα, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη στους νοσηλευτές. Καθήκον μας είναι να καταστήσουμε αυτόν τον κλάδο πιο ελκυστικό. Αυτό το κάνει ήδη το Υπουργείο Υγείας με μια σειρά πρωτοβουλειών. Έχετε και προστίθεται και αυτή η πρωτοβουλία για να κάνει τον κλάδο πιο ελκυστικό. Και δεν έχουμε σήμερα ζήτημα εν έτη 2026. Το πρόβλημα αυτό μόνο θα επιδεινώνεται αν δεν προβούμε σε ενέργειες όπως αυτή για να καταστήσουμε αυτόν τον τόσο κρίσιμο κλάδο πιο ελκυστικό. Να έρθω σε κάτι άλλο που δεν έχει να κάνει με το σημερινό Υπουργικό Συμβούλιο. Ασκείται μία κριτική ότι βλέπουμε να μειώνονται τα ποσοστά ανεργίας μέσα από τα επιδοτούμενα προγράμματα απασχόλησης, αλλά όταν αυτά τελειώνουν, τι στοιχεία έχετε εσείς ότι ο εργαζόμενος παραμένει και δεν χάνει τη δουλειά του? Λοιπόν, καταρχάς έχουμε μια ανεργία η οποία όταν αναλάβαμε διακυβέρνηση της χώρας ήταν περίπου στο 18%. Σήμερα είναι 10 μονάδες κάτω, μεταξύ 7 και 9 αναλόγως το μήνα και την περίοδο. Αυτό δεν έχει γίνει από μόνο του. Έχει γίνει στη βάση πρωτοβουλειών που αναπτύσσουμε. Πάμε και βλέπουμε ποιες πληθυσμιακές ομάδες έχουν μεγαλύτερα περιθώρια βελτίωσης. Οι γυναίκες, εν προκειμένου, οι νέοι, οι συμπολίτες μας με αναπηρία. Άρα για τόνωση της απασχόλησης. Μία από τις πρωτοβουλίες που αναπτύσσουμε είναι προγράμματα επιδοτούμενης απασχόλησης. Δηλαδή, πάμε και επιδοτούμε εκείνες τις πληθυσμιακές ομάδες ή σε συγκεκριμένες περιοχές. Όταν τελειώνουν αυτά τη Λοιπόν, έχουμε τρέξει μία μελέτη μαζί με τον ΩΣΑ για τα αποτελέσματα αυτών των πολιτικών. Και η μελέτη δείχνει ότι ένα χρόνο μετά τη λήξη των προγραμμάτων, πάνω από 2 στους 3 είναι σε απασχόληση. Άρα αυτό είναι ένα πολύ ενθαρρυντικό ποσοστό για το ότι έχουν νόημα αυτά τα προγράμματα και αποδίδουν σε βάθος χρόνου και μετά τη λήξη τους. Άρα είναι μια πολιτική την οποία τη συνεχίζουμε. Εν προκειμένου αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τρέχει ένα πρόγραμμα επιδοτούμενης απασχόλησης για 10.000 γυναίκες. Εάν η γυναίκα που προσλαμβάνεται από μια επιχείρηση είναι άνεργη, η επιδότηση είναι της τάξης του 70%. Αν η γυναίκα αυτή είναι μητέρα, παιδιού 15 ετών, η επιδότηση ανεβαίνει στο 80%. Γιατί όλα αυτά, κυρία Ζαχαρέα? Γιατί θέλουμε να δώσουμε κίνητρα στις επιχειρήσεις να προσλαμβάνουν περισσότερες γυναίκες. Όχι για κανέναν λόγο, αλλά γιατί πρέπει να στηρίξουμε τις γυναίκες που παίρνουν την απόφαση να ξαναμπούν στην αγορά εργασίας, έχοντας γεννήσει 1, 2, 3 περισσότερα παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ, για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Και ελπίζουμε να τα δούμε και στην πράξη να υλοποιούνται όλα αυτά. Τώρα, τρομακτικό.